Εδώ στον ομό των Σερών. Θα πάμε να συνομιλήσουμε τηλεφωνικά τώρα με την κυρία Ευαγγελία Τσιγκράκη, η οποία και αυτή πέτυχε την εισαγωγή της τριτοβάθμια εκπαίδευση σε ιατρική σχολή. Κυρία Τσιγκράκη, καλό σας βράδυ. Καλησπέρα σας. Και θερμά συγχαρητήρια και εσείς για την επιτυχία σας και για το αποτέλεσμα το οποίο φέρατε. Για πείτε μας το συνέστημα μετά από έτσι μία μάχη στις πανελλαδικές εξετάσεις και τι είναι αυτό το οποίο αποκομίζετε και από τους γύρω ανθρώπους σας, ακούγοντας έτσι την ευχάριστη αυτή είδηση της επιτυχίας. Καταρχάς, θα ήθελα να συγχαρώ όλα τα παιδιά που συμμετείχαν και πέτυχαν στις φετινές πανελλήνιες εξετάσεις και στην κυρία Σταματίου να δώσω συγχαρητήρια, την οποία δεν είχα την τύχη το διάστημα αυτό να συναντήσω από κοντά. Mm-hmm. Και να σας ευχαριστήσω και για την πρόσκληση. Λοιπόν, αυτό που θέλω να πω είναι ότι το να πετυχαίνει κανείς το στόχο του, του δίνει πάρα πολύ μεγάλη ικανοποίηση και χαρά στο τέλος. Αυτό ένιωσα εγώ αρχικά όταν είδα τα μόρια μου και σε δεύτερη φάση βέβαια που βγήκαν οι βάσεις και είδα την επιτυχία μου στην ιατρική σχολή Θεσσαλονίκης. Mm-hmm. Είναι πάρα πολύ σπουδαίο να το πιστέψει καταρχήν ο ίδιος ο μαθητής. Γιατί αν δεν το πιστέψει ο ίδιος ο μαθητής, όσο ευνοϊκό και να έχει το περιβάλλον, δεν μπορεί να επιτευχθεί ο στόχος εύκολα τουλάχιστον. Το πίστεψα εγώ, προσπάθησα πάρα πολύ. Το περιβάλλον μου, το σχολικό περιβάλλον ήταν πάρα πολύ υποστηρικτικό και θέλω επί τη ευκαιρία να ευχαριστήσω πάρα πολύ και τους καθηγητές μου. Στο τέταρτο εσπερινό επάλυσερών και τους καθηγητές της ειδικότητας αλλά και τους καθηγητές που μας στήριξαν στα μαθηματικά και στην έκθεση. Θέλω να ευχαριστήσω πάρα πολύ την οικογένειά μου, μέσω του περιβάλλον μου, το οποίο στήριξε την προσπάθειά μου και με βοήθησε πάρα πολύ και στα πρακτικά, καθημερινά, αλλά και πάρα πολύ ψυχολογικά. Και βέβαια να δώσουμε ένα πολύ έτσι, ωραίο μήνυμα, ότι όσοι θέλουν να το προσπαθήσουν, να το προσπαθήσουν, να μην εγκαταλείψουν την προσπάθεια. Το διάβασμα είναι κάτι το οποίο πρέπει να γίνεται καθημερινά και συστηματικά, αν θέλετε να σας πω έτσι μερικούς τρόπους επιτυχίας. Χρειάζεται καθημερινή ενασχόληση με το διάβασμα, γύρω στις 4 με 5 ώρες διάβαζα εγώ προσωπικά καθημερινά. Mm-hmm. Αυτός ήταν ο χρόνος που μπορούσα να διαθέσω γιατί παράλληλα εργαζόμουν κιόλας. Αυτό θέλω να ρωτήσω, πώς μπορούσατε να τα φέρετε έτσι, αν μου επιτρέπετε και συγγνώμη για την αργό βόλτα, γιατί mm-hmm. Είστε σύζυγος, έχετε σπίτι, έχετε τη δουλειά σας. Πώς όλα αυτά τα τακτοποιούσατε και στο τέλος διαβάζατε κιόλας? Θα σας διορθώσω, δεν είμαι σύζυγος εντάξει, εγώ. Εντάξει. Αυτό είναι ίσως ένα από τα πλεονεκτήματα. Ωραία. Άρα συζητήσαμε νωρίτερα με την κυρία Σταματίου γι' αυτό. Οπότε πώς ρυθμίζατε το χρόνο σας έτσι ώστε να διαβάζετε κιόλας και βέβαια τώρα να δώσετε και πανελλαδικές? Ναι, ναι. Δεν είναι εύκολο. Η δική μου εργασία ήταν οκτάωρη πλήρους απασχόλησης. Με το που τελείωνα την εργασία μου το απόγευμα πήγαινα στο μάθημά μου, στις 6.30 το απόγευμα, στο σχολείο. Από τα εσπερινά επάλαια εμείς τελειώναμε γύρω στις 10 και το βράδυ και το διάβασμά μου καθημερινά γινόταν γύρω στις 11.30 με 12 το βράδυ ξεκινούσα να διαβάσω. Μάλιστα. Απαραίτητα μέχρι τις 4 τα ξημερώματα για να μπορέσω να κάνω ένα 3-4 ώρο διάβασμα καθημερινά. Και τα Σαββατοκύριακα βέβαια πολύ περισσότερες ώρες για να μπορέσω να κάνω και τις επαναλήψεις μου. Mm-hmm. Το νυχτερινό διάβασμα βεβαίως δεν μπορεί να είναι τόσο ποιοτικό όσο το διάβασμα το ημερήσιο, αλλά εγώ δεν μπορούσα να διαθέσω κάποιες άλλες ώρες. Αυτό όμως γινόταν συστηματικά και καθημερινά. Γι' αυτό και λέω ότι χρειάζεται καθημερινή ενασχόληση με τα μαθήματα, καθημερινή, όσο μπορεί να διαθέσει κανείς, έστω και μισή ώρα στο μάθημα. Να έχει όμως καθημερινή επαφή. Mm-hmm. Και τα Σαββατοκύριακα να φροντίζει να κάνει τις επαναλήψεις του. Είναι απαραίτητο να γίνονται συχνές επαναλήψεις, έτσι, για να μπορούμε να αφομοιώσουμε καλύτερα όλη την ύλη. Και να πιστέψει στον εαυτό του. Πολλοί με ρωτήσανε το ποιο σημαντικό. Είναι το μυστικό της επιτυχίας. Θα σας πω ότι όταν κανείς διαβάσει συστηματικά, μεθοδικά και ούτως ώστε να αισθάνεται αυτοπεποίθηση όταν πάει να γράψει το μάθημα του, τελικά αυτό είναι και το μυστικό για να επιτευχθεί ο στόχος. Mm-hmm. Δεν είναι κάτι περισσότερο. Πέρασε από το μυαλό σας, όπως είπαμε, για το χρόνο που διαθέτατε και είστε και εργαζόμενη γυναίκα, να τα παρατήσετε και να πείτε «Δεν μπορώ, κουράστηκα». Ναι, έφτασε μία περίοδος εκεί γύρω στο Φεβρουάριο-Μάρτιο,
μετά από πάρα πολύ καιρό αϊπνίας και ψυχολογικής κούρασης, που δεν είπα ότι θα τα εγκαταλείψω, όμως πραγματικά είχα κουραστεί. Εκεί κάθισα και συζήτησα λίγο με τον εαυτό μου και είπα ότι το μεγαλύτερο διάστημα έχουμε κοπιάσει, μας μένει λίγο ακόμη. Έδωσα μία όθηση στον εαυτό μου, θυμήθηκα πάλι το στόχο μου, θυμήθηκα όλη την προσπάθεια που είχα κάνει το προηγούμενο διάστημα και αυτό μου έδωσε δύναμη να συνεχίσω και να πάω να γράψω έτσι στα μαθήματά μου με χαρά και αισιοδοξία. Πήγα με πολύ θετική διάθεση και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό για να μπορεί ο μαθητής να διαχειριστεί το άγχος του εκείνη την ώρα. Δεν θα σας κρύψω ότι στο πρώτο μάθημα που γράψαμε Πανελλήνιες, το μάθημα της έκθεσης, που είναι και το βάπτισμα, ας πούμε, το πρώτο μάθημα, υπήρξα πάρα πολύ αγχωμένη, ειδικά τα πρώτα 30 λεπτά. Εκεί όμως προσπάθησα έτσι να με συνεφέρω και τελικά, καθώς φάνηκε εκ του αποτελέσματος, σημείωσε και μια πολύ καλή βαθμολογία. Πολύ ωραία. Κλείνοντας το μήνυμα το οποίο στέλνετε στους φίλους τηλεθεατές που μας παρακολουθούν, ποιο είναι? Αυτό που θέλω να πω είναι ότι ποτέ δεν είναι αργά για να προσπαθεί κανείς κάτι. Να μην βάζουμε εμείς οι ίδιοι εμπόδια στους εαυτούς μας. Ευτυχώς ζούμε σε μια χώρα που μπορούμε να απολαμβάνουμε μεγάλα προνόμια. Έχουμε ελεύθερη παιδεία, δωρεάν παιδεία. Έχουμε πολύ ωραία σχολεία, πολύ καλούς εκπαιδευτικούς και πολύ ωραία πανεπιστήμια. Ο καθένας αξίζει να το προσπαθήσει και παράλληλα είναι ένα δεύτερο μήνυμα για τα παιδιά που δεν κατάφεραν φέτος να περάσουν σε κάποια σχολή ή στη σχολή που επιθυμούσαν. Μπορούν να προσπαθήσουν και να ξαναπροσπαθήσουν. Η επιμονή είναι αυτή η οποία φέρνει και αποτέλεσμα. Και να πηγαίνει ο κόσμος, η μόρφωση, η γνώση δεν έχει ταβάνι. Τα σχολεία είναι μια πολύ καλή ευκαιρία να κοινωνικοποιηθούμε και πάλι να περνάμε πολύ δημιουργικά το χρόνο μας και τα επαγγελματικά λύκεια, πολύ περισσότερο, τα οποία προσφέρουν έτσι και ένα πτυχίο με το που τελειώνει ο μαθητής και απευθείας μπορεί να έχει μια ενασχόληση, έτσι, και να είναι παράλληλα, έχει ένα πτυχίο για να ασχοληθεί παράλληλα να εργαστεί, αυτό θέλω να πω. Να προσπαθήσουμε να γεμίζουμε το χρόνο μας δημιουργικά. Θα ξαναπώ ότι η γνώση δεν έχει ταβάνι. Εάν κάποιος θέλει να προσπαθήσει περισσότερο και να μάθει και κάτι άλλο, ευχαρίστως. Εγώ ένιωσα πάρα πολύ μεγάλη ικανοποίηση και πάρα πολύ μεγάλη χαρά, γιατί στην τάξη μου φέτος είχαμε άτομα τα οποία ήταν μεγαλύτερη σε ηλικία, με πάρα πολύ όρεξη και καλή διάθεση, παρακολουθούσαν το μάθημα, τις σημειώσεις τους, γράφαν τα διαγωνίσματά τους. Αυτό αν το ζήσει κανείς από κοντά, πραγματικά είναι πάρα πολύ συγκινητικό και του δίνει μια πάρα πολύ έτσι σημαντική όθηση για να προχωρήσει και στο μέλλον. Κύριε Τσικράκη, εγώ σας ευχαριστώ θερμά για την επικοινωνία. Καλή δύναμη και καλή επιτυχία από εδώ και πέρα. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση και σας ευχαριστώ και πάλι και καλές ειδήσεις. Να είστε καλά. Να έχετε και εσείς να μεταδίδετε στη νέα τηλεοπτική περίοδο. Μακάρι, σας ευχαριστώ θερμά. Να είστε καλά. Να είστε καλά, χαίρετε.